Φαντάζεσαι κι εσύ ένα μέρος για να λυτρωθείς από την καθημερινότητα της πόλης? Σου αρέσει η φύση, αλλά όχι η απομόνωση? Τότε έλα να ταξιδέψουμε σε μια πόλη μοναδικής ομορφιάς που θα σε πλημμυρίσει από πρωτόγνωρα συναισθήματα. Καλώς ήρθες στην Καστοριά, την αρχόντισσα της Μακεδονίας, χτισμένη αμφιθεατρικά ανάμεσα στους ορεινούς όγκους, γεγονός που τη μετατρέπουν σε ειδηλιακό προορισμό ξεχωριστής γοητείας και ομορφιάς. Όποια εποχή του χρόνου και αν έρθεις, η ομορφιά παραμένει ξεχωριστή, αν και μεταξύ μας τις πάει περισσότερο το φθινόπωρο. Θα περπατήσουμε στη λίμνη και στα γραφικά στενά της πόλης, θαυμάζοντας τα παραδοσιακά αρχοντικά της, σε ένα από τα οποία θα είναι και η βάση μας. Θα κάνουμε βαρκάδα στη λίμνη για να δούμε από κοντά τα διάφορα είδη πουλιών, θα πετάξουμε παραπέντε από το όρος Βίτσι, θέλοντας να δω την πόλη και τη λίμνη από ψηλά, και τέλος θα έχουμε την ευκαιρία να περιηγηθούμε στον αρχαιότερο νεολιθικό οικισμό της Ευρώπης. Είναι πάρα πολύ ωραία, ε. Πολύ ωραία, ναι. Πρώτη φορά στην Καστοριά. Νομίζω και για σένα, Ελευθερία. Ναι. Ε. Πρώτη φορά. Δεν έχεις ξανάρθει? Όχι. Όχι, ε. Όχι. Και πού είμαστε τώρα? Τώρα είμαστε στη λίμνη της Καστοριάς. Αλλιώς... Ένα, δουλεύουμε. Αλλιώς... Με ρώτησες, πρέπει να το πω. Να μην απαντήσω την ερώτησή σου. Λοιπόν, είμαστε στη λίμνη Καστοριάς, ναι. Το όνομά της είναι λίμνη Οριστιάδα. Ξυπνήσαμε πάρα πολύ νωρίς. Είδες, χάσαμε το ανέβασμα του ήλιου. Νομίζω δεν το, δεν το χάσαμε. Ήταν κρυμμένο. Γιατί ναι, δεν το βλέπαμε. Και αυτή τη στιγμή ναι, έχει μισή ώρα που έχει βγει ο ήλιος. Πάντως αυτή η αντίθεση, βλέπεις ομίχλη από πίσω μας. Μπροστά βγαίνει ο ήλιος, ξανά κουκεί ομίχλη. Και τα πουλιά που αρχίζουν να ξυπνάνε είναι φοβερά. Θα δούμε όσες περισσότερες συνοικίες μπορούμε. Η πόλη έχει Βυζαντινό Μουσείο. Έχει ένα σπήλαιο του Δράκου. Το οποίο ναι. Όμως σήμερα, επειδή είναι Δευτέρα, είναι κλειστά και δυστυχώς δεν θα το δούμε. Υπάρχει ένας προϊστορικός οικισμός στη λίμνη που θα τον δούμε κι αυτόν. Ναι. Και γενικότερα θα περπατήσουμε αρκετά στην πόλη. Αξίζει, αξίζει να μπεις και μέσα. Εννοείται, ναι. Να δούμε έτσι τα παλιά πλούσια αρχοντικά, τα οποία ανά διαφορετική περίοδο είναι και διαφορετικής αρχιτεκτονικής. Ένα από τα πράγματα που πρέπει να κάνεις είναι ατέλειωτες βόλτες στις γραφικές συνοικίες. Εμείς ξεκινήσαμε από την κάτω παραλία και τον Τολτσό για να καταλήξουμε στη βόρεια πλευρά της πόλης και το Απόζαρι. Παλιά αρχοντικά και νεοκλασικά, πιστά στη μακεδονική αρχιτεκτονική, λιθόστρωτα καλτερίμια και μεταβυζαντινές εκκλησίες συνωμοτούν για να μας ταξιδέψουν νοερά σε μια άλλη εποχή, τότε που η πόλη βρισκόταν στην ακμή της. Δεν ξέρω για σαν Ελευθερία, αλλά... Εμένα αυτό το στυλ αρχιτεκτονικής με το ξύλο μου αρέσει, βέβαια όχι τόσο πολύ. Αλλά... το ξύλο και η πέτρα. Ναι. Φυσικά υλικά είναι πάντα πάρα πολύ ωραία. Όχι, εμείς ξέρεις που είμαστε τώρα, περίπου. Κάπου εδώ πέρα είμαστε. Η Λίουσα είναι από εκεί. Ναι. Το Απόζαρι είναι... Από εκεί. Την άλλη πλευρά. Ναι, από την άλλη παραλία, βόρεια παραλία. Ωραία, ας διασχίσουμε έτσι ενδιάμεσα και πάμε. Και να καταλήξουμε στην άλλη πλευρά, στο ναι, Απόζαρι. Ναι, ναι. Απόζαρι, Απόζαρι. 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 Ομιχλώδες το τοπίο. Έχουμε περάσει τη συγκία της Ελεούσας και πιο πάνω είναι ο προφήτης Ηλίας, όπου έχει πανοραμική θέα. Αλλά... Κοίτα, πηγαίναμε για τη θέα. Πηγαίναμε για τη θέα. Προσούλαβε ομίχλη. Αλλά έπεσε ομίχλη. Αλλά δεν πειράζει, είναι πάρα πολύ ωραία η διαδρομή. Ναι. Και ας μην δεις τη θέα. Λοιπόν, έχει πάρα πολλές μεταβυζαντινές εκκλησίες. Ναι. Είδαμε γύρω στις 4 με 5. Αυτή όμως που είναι η πιο σημαντική είναι ναι. Του Αγίου Μινά. Γιατί γιορτάζει στις 11 Νοεμβρίου, όπου έγινε η απελευθέρωση της Καστοριάς από τους Τούρκους. Το 1919-17. Για δες. Τώρα με ρωτάς ημερομηνία, περίμενε. 1912. Η μία πλευρά, η βόρεια πλευρά είναι έτσι.
Η νότια δεν έχει ομίχλη, εκεί που ήμασταν κάτω. Δεν είχε. Δεν είχε. Ναι, τώρα δεν ξέρω. Ναι. Σωστά. Σε όποιον αρέσουν τα ταξίδια και εξορμήσεις μου, μην ξεχάσει να κάνει εγγραφή και για περισσότερες φωτογραφίες, βίντεο και ιστορίες, ακολουθήστε με στο Instagram. Πίσω μου είναι η εκκλησία του προφήτη Ηλία και έχεις έτσι πανοραμική θέα. Εκεί είναι η βόρεια πλευρά της Καστοριάς και από πίσω είναι η νότια. Αλλά ανεβαίνοντας προς εδώ, προς τον προφήτη Ηλία, περάσαμε μέσα από υγρασία, μέσα από σύννεφο. Φοβερό τοπίο. Φοβερό. Και όπως είπε και η Ελευθερία, τι η Καστοριά γεννά φωτογράφους. Ναι. Γιατί πραγματικά έχεις ομίχλη, έχεις φύση, έχεις τη λίμνη για να ανακλάσεις, έχεις τα πουλιά, ναι, μες στη λίμνη. Ήλιος, βροχή και όλα αυτά μπορεί σε μια, ναι, μέρα. Ναι. Και όλα αυτά, ναι. Η εναλλαγή είναι, ναι, δηλαδή εμείς μπήκαμε στο σύννεφο, βγήκαμε από το σύννεφο, ξαναμπήκαμε στο σύννεφο. Μας βρήκε ο ήλιος. Μας βρήκε ο ήλιος, ναι. Μέσα σε ένα τέταρτο. Αυτό συμβαίνει συνήθως στις πρωινές ώρες. Τα χρώματα, πορτοκαλί, κίτρινα, πράσινα. Ναι, κοίτα πίσω τώρα εκεί. Σιγά σιγά φαίνεται η βόρεια πλευρά εδώ της παραλίας. Ναι. Το Ντολτσό είναι πίσω. Από εκεί. Πίσω το Ντολτσό στη μέση Ελεούς, από κάτω. Απόζαρη. Απόζαρη. Δεν είναι από εκεί το Απόζαρη. Όχι, από κάτω μας, εδώ είναι το Απόζαρη. Εδώ είναι. Ναι. Και εκεί είναι η Καλυθέα, νομίζω, ο οικισμός εκεί. Mm. Νέος οικισμός και πίσω είναι η Νέα Πόλη. Κατεβαίνουμε, Απόζαρη. Πάμε μια Απόζαρη. Και γυρίζουμε πίσω. Για πρωινό. Ναι. Καφεδάκι. Ναι. Μια γερο. Πώς το πες? Γερολιμιά. Γερολιμιά. Γερολιμιά είναι. Ο γύρος της λίμνης. Ο γύρος της λίμνης. Δεν χρειάζεται. Αυτό. Μπορείς να το κάνεις και με ποδήλατο και τρέχοντας, 10 χιλιόμετρα είναι. Πάρουμε ποδήλατάκι. Μπορεί να πάρουμε ποδήλατο. Ναι. Μήπως πάρουμε ποδήλατο. Αλλιώς, αν δεν έχουμε χρόνο, θα το κάνουμε το αμάξι. Εδώ από κάτω είναι το Απόζαρι. Αλλά επειδή μας έπιασε πείνα, πάμε στο δωμάτιο να φάμε κάτι. Ήρθε η ώρα για πρωινό. Μια χαρή. Γίνεται ένα χαμομήλι. Βεβαίως. Λοιπόν, ένα από τα πράγματα που πρέπει να ζήσετε στην Καστοριά είναι να μείνετε σε έναν παραδοσιακό ξενώνα. Ναι. Της Ελευθερίας της άρεσε πάρα πολύ αυτό. Είναι μια εμπειρία από μόνη της. Ξέρεις κάτι, έτσι καταλαβαίνεις. Τώρα να μείνω εγώ σε ένα σύγχρονο κτίριο θα ήταν το ίδιο. Όχι. Κοίταξε τώρα εδώ πώς είμαστε. Ναι, και εμείς είμαστε ένα παραδοσιακό ξενώνα από αυτούς. Ένα παλιό αρχοντικό το οποίο έχει γίνει τώρα ξενώνας. Και είναι, τι να σου πω, δηλαδή. Απίστευτο. Φύση, πέτρα. Δεν ξυπνάς με άλλη ενέργεια. Πέτρα, ξύλο. Δεν ξυπνάς με άλλη ενέργεια. Εντάξει, μετά και τρως και το πρωινό για να ξυπνήσεις με καλύτερη ενέργεια. Το συζητώ. Πολύ καλό. Εντάξει. Και έχει πάρα πολλούς ξενώνες. Και όλοι είναι ένας προς ένας. Λοιπόν, παίρνουμε ενέργεια. Να πω που θα πάμε. Ναι, για πες. Απόζαρη. Μπράβο, θα πάμε Απόζαρη, αφού περάσουμε γύρω-γύρω από τη λίμνη. Δυστυχώς, δεν είναι ανοιχτό το σπήλαιο του Δράκου για να το δούμε. Ένα μικρό σπήλαιο που αξίζει να επισκεφτείτε.
και τώρα θα πάμε σε ένα ξένωνα, οικία βασικά, που είναι ελεύθερη και επισκέψιμη και λένε ότι αξίζει να την επισκεφτείς, οπότε πάμε να ρίξουμε μια ματιά. Αρχοντικό τσιατσιαπά. Να το. Ωραίο. Θα δούμε. Κοίτα, απ' έξω δεν είναι απλά αρχοντικό, φαίνεται... Παλάτι, παλάτι βασικά. Δηλαδή, εντάξει, πόσα δωμάτια. Φοβερό. Ναι. Τέλειο είναι. Φοβερό, παιδιά, αν έρθετε, αξίζει να μπείτε. Στους πρώτους ορόφους έχει έκθεση από διάφορα αρχοντικά της Καστοριάς, μακέτες, και μετά ο δεύτερος και ο τρίτος είναι 2 ευρώ το εισιτήριο το άτομο. Αλλά κοιτάξτε τι θα δείτε. Εντυπωσιακό, ε. Φαντάζομαι να μένεις εδώ. Καλά, μα μένεις εδώ, ελευθερία. Να έχω και κάπου εκεί το γραφείο μου, ας πούμε, και να διαβάζω. Να δουλεύω. Ξέρεις τι, είναι τόσο ζωντανές οι τοιχογραφίες που κλείνεις τα μάτια και κάνεις εικόνες για το πόσο μπορούσε να είναι τότε, ξέρω εγώ. Επειδή είναι πολύ ζωντανός ο χώρος. Στη λίμνη της Καστοριάς, η Καστοριά, η λίμνη, και είμαστε έτοιμοι να κάνουμε με την ελευθερία μια βαρκάδα, έτσι να δούμε από κοντά τον υγροβιότοπο, ναι. Και έτσι να δούμε έτσι την πόλη μέσα από τη λίμνη. Ο καιρός είναι καλός. Τέλεια είναι. Και ζέστη. Και γενικότερα στην Καστοριά, πέρα από το να περπατήσεις την πόλη και να θαυμάσεις αυτή την ωραία έτσι ομορφιά, ναι, της πόλης, ναι, να έρχεται τον εκεί με τα παλιά αρχοντικά, μπορείς να κάνεις και βόλτες, εναλλακτικές δραστηριότητες, και μια από αυτές είναι και η βαρκάδα στη λίμνη. Και εδώ έχω μαζί τον Θοδωρή, που θα είναι ο οδηγός μας σήμερα στο τιμόνι, και ο, θύμισε μου, Στέφανος. Και ο Στέφανος. Η ομάδα μας είναι αυτή εδώ, η τετράδα, καβαλάμε και φεύγουμε. Η λίμνη της Καστοριάς είναι ο πολυτιμότερος θησαυρός της πόλης. Θεωρείται μορφολογικά η ωραιότερη λίμνη της Ελλάδος και έχει κηρυχθεί μνημείο φυσικού κάλους από το Υπουργείο Πολιτισμού. Η φυσική λεκάνη της λίμνης, η οποία περικλείεται από βουνά εξαιρετικής μορφολογίας, αποτελεί ένα μοναδικό υδροβιότοπο. Έναν υγρότοπο μεγάλης σημασίας για την υδρόβια αλλά και για τα αρπακτικά πουλιά, και χρησιμεύει ως περιοχή αναπαραγωγής, διατροφής και διαχύμανσης. Αν έρθετε στην Καστοριά, μην αμελήσετε μια βόλτα στη λίμνη, που σίγουρα θα σας αποζημιώσει. Πέραν από ιδιωτικά σκάφη, υπάρχει ένα τουριστικό καραβάκι του Δήμου, όπου μπορείτε να κάνετε τη βόλτα σας. Επιστρέψαμε. Φανταστικά. Ωραία εμπειρία. Πολύ ωραία εμπειρία. Είναι ωραία να δεις τη λίμνη και από μέσα. Και από μέσα. Ωραία απ' έξω, αλλά είναι ωραία και από μέσα προς τα έξω. Στο βουνό. Είμαστε στο όρος Βίτσι. Πίσω μας είναι το χιονοδρομικό.
Εκεί η λίμνη Οριστιάδας, η λίμνη της Καστοριάς. Και εμείς είμαστε εδώ πάνω στο βουνό, γιατί θα κάνουμε μια έτσι περιπετειώδης δραστηριότητα. Θα πετάξουμε με αλεξίπτωτο από το Βίτσι προς τα κάτω, προς την Καστοριά. Σε όποιον αρέσουν έτσι τα λίγο πιο extreme. Γεια σου Ελευθερία. Μια χαρά. Έτοιμη για πτήση. Έτοιμος. Πώς σου φαίνεται εδώ που είσαι? Πολύ ωραία είναι. Δεν είναι φοβερό τοπίο? Έχετε την καλύτερη θέα. Δεν υπάρχει. Λοιπόν, ο δάσκαλός μας που θα πετάξουμε παρέα σήμερα στους ουρανούς. Ναι. Δάσκαλε, πού θα πετάξουμε? Θα απογειωθούμε από το Βίτσι, το βουνό Βίτσι λέγεται. Θα προσγειωθούμε στην πεδιάδα της Κορισσού, εκεί κάτω. Δεξιά μας θα έχουμε την Καστοριά. Απογειωνόμαστε με νοτιά. Όταν κάνουμε παραπέντε θέλουμε τον άνεμο να τον έχουμε φάτσα. Κόντρα σε εμάς. Κόντρα σε εμάς, ναι. Να έρθει κόντρα, ώστε να μας... να μην χρειαστεί να τρέξουμε πολύ και να μην μας πατάει προς τα κάτω, να μας σηκώνει προς τα πάνω. Στον αέρα υπάρχουν ανωδικά και καθοδικά ρεύματα. Αυτά μπορούμε να τα εκμεταλλευτούμε και να ανεβούμε πιο ψηλά από την κορυφή. Και να κάνουμε απόσταση, δηλαδή να προσγειωθούμε... πιο πέρα. Πολύ πιο μακριά, όχι να προσγειωθούμε στα Γρεβενά. Ναι, αυτό γίνεται το Μάιο. Μάιο μέχρι και Σεπτέμβριο-Οκτώβριο. Τώρα είναι πιο δύσκολο να συναντήσουμε τα ανωδικά. Η μέρα μας λέει ότι θα έχει ασθενή ανωδικά, θα μπορέσουμε δηλαδή να προσγειωθούμε στο επόμενο χωριό. Όχι σε αυτό το χωριό το μπροστινό, στο επόμενο. Ίσως. Αυτό παίζεται με τα ανωδικά πόσο δυνατά θα είναι. Η πτήση θα κρατήσει περίπου κάνα 20 λεπτό, πρώτη πτήση εθισμού που λέγεται. Είναι καλή, είναι μια χαρά μαζί με τα πουλιά. Θα πηγαίνουμε. Ωραία. Τα πουλιά θα έρχονται να μας προσπεράσουν στον αέρα. Αυτό θέλουν να κάνουν, να είναι οι αρχηγοί δηλαδή στο τοπίο εδώ πέρα. Αυτά, έτσι. Όμορφη, ναι. Το μόνο που θέλουμε είναι μερικά βήματα να κάνουμε προς τον κρεμό. Δείξει και τον κρεμό εδώ. Έλα, προχώρα λίγο να δεις. Εδώ είναι τα βήματα προς τον κρεμό. Ωραία. Εδώ. Εκεί δεν βρίσκουμε. Όχι, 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 όχι. Εδώ θα έχουμε ήδη απογειωθεί. Τέλεια. Εντάξει. Αυτά. Ωραία. Τέλεια, πάμε. Μια από τις αγαπημένες δραστηριότητες στα ταξίδια μου είναι το αλεξίπτωτο πλαγιάς. Μια εναέρια δραστηριότητα που μπορεί να είναι είτε μια χαλαρή βόλτα στον αέρα, είτε μια πιο extreme εμπειρία με διάφορους ελιγμούς και στροφές. Ανάμεικτα συναισθήματα, υπέροχη θέα και διαφυγή από τη ρουτίνα, κάποια από τα πράγματα που βιώνω εκεί ψηλά. Δημήτρη, από το Σκόπελο, η πτήση γίνεται στο Βίτσι στην Καστοριά. Από τα 1700 η προσγείωση στα 700, 1000 μέτρα εξωμετρική. Στα πρέπει να μάκεις. Δυστυχώς, λόγω των καιρικών συνθήκων και έλλειψη θερμικών, δεν καταφέραμε να φτάσουμε κοντά στην πόλη της Καστοριάς που ήταν ο αρχικός στόχος. Άξιζε όμως η προσπάθεια, αφού η εμπειρία της πτήσης ήταν μοναδική. Δεν ήτανε? Πολύ ωραία εμπειρία. Είναι θρηστική η πρώτη πτώση, όπως τη λένε κιόλας. Για την Καστοριά. Παρακλάτε την Καστοριά τι είμαι. Το όνομά σου ξέχασα. Μάκης. Μεγάλος δάσκαλος. Ναι, δεν φτάσαμε τελικά στην Καστοριά, στην πόλη. Γιατί δεν είχαμε ρηπές να μας πάνε πίσω. Να μας δώσουν υψόμετρο. Μπράβο. Δηλαδή, με λίγα λόγια, αυτή η πτήση που κάναμε για τους έμπειρους του παραπέντε ήταν... Τσουλήθρα λέγεται. Τσουλήθρα, ναι. Δεν είχε καθόλου παιχνίδι, ας το πούμε. Ακριβώς. Αλλά για κάποιον σαν και εμένα ή για εσάς που θέλετε να έρθετε να το δοκιμάσετε, είναι και αυτό... Όλα τα λεφτά. Όλα τα λεφτά, ναι. Κοιτάξτε, μπορεί να φαίνεται ρηψοκίνδυνο, αλλά είναι πάρα πολύ safety
Δεν είναι. Δεν αγχώνεσαι σε καμιά περίπτωση, σε κανένα λεπτό της πτήσης. Αν θέλεις όμως μπορείς να το κάνεις και ρίξω κίνδυνο. Δεν θέλω. Σωστό. Θα βρούμε άκρη από εδώ κάτω. Λέω πορωτιές. Ντολτσόν. Καφεδάκι. Επιτέλους. Τέλος. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, μιλάμε για την πιο όμορφη πλατεία της Καστοριάς. Την τριγωνική της πλατεία. Την τριγωνική πλατεία που κάποτε ήταν εμπορικό κέντρο και γενικότερα διάφορες εκδηλώσεις λάβαναν μέρος εδώ. Αλλά εδώ ήταν το κέντρο της παλιάς Καστοριάς. Ναι, και τα φωτικά που έχει τριγύρω το μαρτυρούν αυτό. Πολύ όμορφα φωτικά, ναι. Φανταστικά. Το λέμε και το ξαναλέμε. Ναι, ναι, ναι. Δηλαδή αξίζει ένα τριήμερο όπως το κάναμε εμείς και δεν θα βαρεθεί στιγμή. Και παραπάνω από τρεις μέρες, θα σου πω. Κανένα δεν θα έρθει εδώ πέρα να την αράξει. Η αλήθεια είναι ότι εγώ, ας πούμε, προσωπικά εδώ έμενα και κανένα μήνα για πλάκα. Ναι. Και θα είχα να κάνω κάθε μέρα και κάτι. Αλλά και για ένα επισκέπτη, προσφέρεται για χαλάρωση, ξεκούραση εννοείται σε έναν από τους ζεστούς παραδοσιακούς ξενώνες. Ένας που του αρέσει φύση, εντάξει, θα πάθει οργασμό. Λίμνη, δάσος, ναι. Βουνά, χρώματα, δίπλα, χρώματα. Ένας που του αρέσει να αθλείται μπορεί να κάνει 10 χιλιομετράκια ενώ γύρω στις λίμνες, γύρω ναι, λιμιά. Ναι, ναι. Μπορεί να ξυπνάει το πρωί και να πάει για τρέξιμο στη λίμνη και μετά πάρει την κοπέλα του ναι, κοινά. Ναι, το κάνανε και με ποδήλατο. Και να βγουν για ένα καφέ εδώ στη πλατεία του Ντόλτσο αλλά και να περπατήσουν μέχρι το Απόζαρι και Ντόλτσο. Ντόλτσο, ναι, εντάξει. Είναι όλες τις εποχές όμορφα εδώ και την άνοιξη φανταστικά. Εντάξει, φθινόπωρο έχει αυτό το κίτρινο πορτοκαλί. Ναι, και την άνοιξη έτσι πάλι. Την άνοιξη είναι ανθισμένα, είναι άλλα τα χρώματα. Άλλα τα χρώματα. Ενώ η πόλη φαίνεται ότι εντάξει, έχει μια σύγχρονη πόλη που έχει πολυκατοικίες, έχει και σύγχρονα κτίρια. Ωστόσο, είναι τόσο πολύ πλούτο του παρελθόν, από το παρελθόν, που αφήνει το στίγμα το ακόμη και σήμερα. Δηλαδή, το βλέπεις τριγύρω σου παντού μες στην πόλη και φαίνεται η αρχοντιά και ο πλούτος της πόλης που θα τολμήσω να πω ότι είναι μία από τις ομορφότερες πόλεις είναι. Για να έρθεις εντάξει να μην πω όλο το χρόνο να πω τις τρεις από τις τέσσερις εποχές του χρόνου για μένα όλο μια χρόνο όλο ναι. Όσοι είναι Αθήνα μπορεί να φαίνεται πολύ το 5-5,5 ώρες αλλά σε ένα τριμεράκι ή με μια. Το Γιάννενα. Μιλάω για εμάς που μένουμε στην Αθήνα. Τα Γιάννενα είναι κοντά. Πολύ κοντά είναι. Όχι, να πας αεροπλάνο στο Γιάννενα. Εντάξει, θέλουν όλοι να έχουν το αμάξι του, εσύ, baby. Ναι, σωστά. Θέλει ο άλλος να έχει το αμάξι του, να είναι εσύ του. Να μπορεί να πάει στο χιονοδρομικό, να μην πει διαδικασία να νοικιάζει αμάξι. 5,5 ώρες φεύγει με την κοπέλα σου, με ένα φιλικό ζευγάρι, με ένα αμάξι, μοιράζει τα έξοδα και έρχεσαι Καστοριά και πραγματικά. Ναι, θα σε αποζημιώσει. Σίγουρα. Μια μέρα διούλα βάλει, η Δευτέρα ή Παρασκευή. Και έλα. Έχουμε έρθει λίγο έξω από την Καστοριά, στο Δισπηλιό, όπου εδώ έχουν στήσει έναν προϊστορικό οικισμό και μπορείς να δεις από κοντά πώς ζούσαν οι άνθρωποι στη λίμνη, θα μας πούν περισσότερα και στην ξενάγηση. 8 ευρώ το εισιτηριάκι, αλλά είναι κάτι ενδιαφέρον. Ο προϊστορικός λιμναίος οικισμός στο Δισπηλιό απέχει μόλις 8 χιλιόμετρα από την Καστοριά και βρίσκεται στη νότια όχθη της λίμνης. Στο αρχαιολογικό πάρκο έχει δημιουργηθεί μια πιστή αναπαράσταση ενός προϊστορικού λιμναίου οικισμού με 8 φυσικού μεγέθους καλύβες πλάι στη λίμνη. Ο επισκέπτης που διαβαίνει την πύλη του πάρκου έχει μπροστά του μια εικόνα της ζωής της νεολιθικής εποχής
σε πραγματικές διαστάσεις και ταυτόχρονα την αίσθηση ότι το ρολόι του χρόνου γύρισε 7.500 χρόνια πίσω. Ο νεολιθικός οικισμός στο Δισπηλιό της Καστοριάς θεωρεί το αρχαιότερος της Ευρώπης. Ανακαλύφθηκε τυχαία το 1932 όταν η στάθμη της λίμνης κατέβηκε και εμφανίστηκαν τα υπολείμματα ξύλινων πασάλων. Μας είπε πολλά η κυρία, δεν τα συγκρατήσαμε όλα. Και... εντάξει, ωραία εμπειρία όμως. Όχι, είναι πάρα πολύ ωραία. Ωραία εμπειρία είναι, ναι. Είναι πολύ ωραία γιατί καταλαβαίνεις το πώς ζούσαν. Αντιλαμβάνεσαι το πώς ζούσαν, γιατί ζούσαν εκεί, κοντά στο ποτάμι. Ακριβώς. Το ποτάμι τους έφερνε τροφή, τους έφερνε ένα ήπιο κλίμα. Τα υλικά τους πυλός, ξύλο. Απλά υλικά. Απλά υπάρχουν υλικά. Φυλές ακόμα στην Αφρική που ζουν έτσι. Έχουν κάνει μια πρώτη προσπάθεια γραφής. Επικοινωνίας δηλαδή. Γρήγορα. Το άκουσε. Ναι. Ωρε φίλε. Τι πουλί ήταν αυτό. Ξέρω. Μας προσπέρασε κάτι πολύ γρήγορο. Εντάξει. Αν έρθεις μέχρι Καστοριά, αρθείς να το δεις και αυτό. Ναι. Αξίζει. Δίπλα είναι. Γιατί είναι από τους παλαιότερους. Είναι ο παλαιότερος, ναι, το παλαιότερο δείγμα νεολιθικού οικισμού στην Ευρώπη. Ναι. Οπότε έχει ενδιαφέρον. Είμαστε στο ύψωμα του Αγίου Αθανασίου. Εντυπωσιακότατο. Εντυπωσιακότατο. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο σημείο. Φαίνεται το αμάξι πάνω σε ένα καφέ που έχει. Δίπλα είναι η εκκλησία του Αγίου Αθανασίου. Και ένα λεπτό με τα πόδια, 50-60 μέτρα, ένα μονοπατάκι χωμάτινο, φτάνει εδώ. Τίποτα, παίρνει το καφεδάκι σου από εκεί. Ναι, παίρνει το καφεδάκι και σου. Και το πίνει εδώ μόνο σου. Και έρχεσαι εδώ στα βραχάκια, κάθεσαι. Είναι έτσι φυσικά καθίσματα. Ναι. Και απολαμβάνει πανοραμική θέα προ την Καστοριά. Από αυτό λοιπόν εδώ το σημείο. Τέλος! Να περνάτε σούπερ, καλό χειμώνα, καλές εξορμήσεις, καλά ταξίδια. Πες και εσύ κάτι. Φιλάκια. Φιλάκια!